Αυτό θα μας σώσει. Δύο τέτοια Αν έρχονται 2-3 δύο τώρα, τέτοια σωθήκαμε. αν έρχονται 2-3 τώρα που Τώρα ο αέρας είναι η το ώρα. σπρώχνει Όπως πάει προς τώρα το έτσι. καμένο, Ναι, πάει. Αυτό θα μας σώσει. Δύο τέτοια αν έρχονται 2-3 δύο τώρα, τέτοια σωθήκαμε. αν έρχονται 2-3 τώρα που Τώρα ο αέρας είναι η το ώρα. σπρώχνει Όπως πάει τώρα προς το έτσι. καμένο,